Είναι μεγάλη η χαρά μας να σας καλωσορίσουμε σε αυτή την τόσο σημαντική βραδιά. Απόψε δεν γιορτάζουμε μόνο τις επιτυχίες των σπουδαστών μας, των οποίων η σκληρή δουλειά, η αφοσίωση και το πάθος για γνώση τους φέρνουν στην κορυφή. Γιορτάζουμε και αναγνωρίζουμε τις αξίες που αυτές εξυπροσωπούν. Θέλω να συγχαρώ όλους και όλες που θα βραβευθούν απόψε, μια επιβράβευση που αποτελεί το επιστέγασμα της σκληρής δουλειάς των προηγούμενων χρόνων, και θα ήθελα επίσης να σας πω πως πρέπει να αισθάνεστε δικαιωμένοι και τυχεροί για την επιλογή του κλάδου σπουδών σας, αφού σας δόθηκε η ευκαιρία μέσα από αυτήν την κατεύθυνση να μελετήσετε και να γνωρίσετε τα θετικά γνωρίσματα του πολιτισμού του τόπου μας, αλλά και της ευρύτερης περιοχής. Αγαπητές φοιτήτριες, αγαπητοί φοιτητές, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ σήμερα μαζί σας. Είναι μια πολύ συγκινητική στιγμή. Καταρχάς να σας συγχαρώ για την επιτυχή ολοκλήρωση των σπουδών σας και εσάς και τις οικογένειές σας, και επειδή είστε και οι άριστοι, να σας συγχαρώ διπλά, γιατί έχετε διακριθεί στις σπουδές σας σε ανταγωνιστικά προγράμματα. Χωρίς αυτούς τους κλάδους δεν υπάρχουν. Εμείς τους συντηρούμε, τους στηρίζουμε, θα συνεχίσουμε να τους στηρίζουμε, γιατί ακριβώς είναι η ταυτότητα και της χώρας μας και του Πανεπιστημίου Κύπρου.